Μουμτζόγλου που θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Μουμτζόγλου, Τσαουσίδης, Τσίλη. Και έχουμε φάουλ στον Δίτσι. Και είναι βολές αν δεν κάνω λάθος. Είναι εύστοχος στη δεύτερη, πάει στους 6 πόντους. Καλή υποδοχή, πάει μέχρι μέσα, σταματάει ωραία και τελειώνει τη φάση. Στους Μιμίκος γίνεται μάχη, φάουλ από τον Νέλσον. Είναι το τέταρτο. Παπαδόπουλος θα πάρει και το σούτ. Πολύ καλό. Πρώτο καλάθι για τον Γιώργο Παπαδόπουλο από την πάσα του Χερατμάν. Δάει την τρίπλα, περνάει σκι πάσα για τον Μαρτσάκη. Φάουλ από τον Μιμίκο. 2 βολές. Θα πάει για τρόικα. Θα πάει για σούτ για 3 πόντους. Είναι εύστοχος με ταμπλό. Φοβερό. Φοβερό μπάζ. Δεν θεωρήθηκε κλέψιμο αυτό. Άρα συνεχίζεται η επίθεση του Παναθηναϊκού. Νέλσον με ένα mid-range shoot με αυτά τα ενδιάμεσα shoot. 24-21 από τον Νέλσον. Σταματάει, παίρνει το σουτ, φάουλ και καλάθι. Ωραία το Ράσα, τελειώνει τη φάση, αλλά τι έχουμε. Για να δούμε αν θα μετρήσουν. Εντυπωσιακή έμπνευση από τον Νέλσον που είναι πολύ καλό σήμερα. Αυτός θα τελειώσει τη φάση. Και αμέσως η Τζούλη Χατσογίδου ζητάει time out γιατί βλέπει να ανοίγει ο ρυθμός. Δεν είναι το μπάσκετ. Και τώρα ο Νέλσον για τον Μουμτζόγλου. Ωραία. Ωραία επίθεση καλάθι από τον Μουμτζόγλου. Και έχουμε και από τον Νέλσον άνευ αντιπάλου στο καλάθι. Άμυνα. Χατζηδάκης πάει προς τα μέσα απέναντι στον Νέλσον, παίρνει το φάουλ 2 βολές. Αυτά είναι εκτελεσμένη βολή. Ότι την άμυνα αστοχεί ο Τσίλης και τώρα ευκαιρία τον ο Αχμαντί βρήκε πολύ ωραία τον Χατζηδάκη, αυτός τελειώνει τη φάση χωρίς ειδήσεων. Πολύ ωραία στο Τσίλη, κακό τελείωμα, 2 βολές φάουλ από τον Φιλίππου. Σκοράρουν όλοι. Στους 5 πόντους όλη η δράση είναι δική του. Πήρε το φάουλ, πέτυχε τη μία βολή. Νέλσον, αυτός αστοχή, είναι ο Δίτσος όμως εκεί να μαζέψει το rebound και να τελειώσει τη φάση. Ο Τσίλης υποδέχεται την πάσα του Δίτσι και με ταμπλό πέραν της δεδομένης αξίας, ενώ ο Αχμαντί. Κοντογιάννης και πάλι για τον Νέλσον. Σκι πάσα για τον Μαρτσάκη. Φάουλ από τον Χερατμάν. Αχμαντί δεν βρίσκει λύσεις, θα πάρει το σούτ. Εύστοχος. Κατάσταση με την ισχύουσα κατάσταση, ενώ ο Φιλίππου τελειώνει πολύ ωραία μια φάση. Είναι εύστοχος. 7 δευτερόλεπτα. Πάει για τρίποντο Αχμαντί. Είναι εύστοχος. Θα σουτάρει, θα ευστοχίσει. Πάει προς τα μέσα, ενώ ο Χατζηδάκης εκεί. Τελειώνει τη φάση, πάει στους 14. Από το Δάουτ πολιορκία από τους φιλοξενούμενους. Καλάθι από Τσίλης. Φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Το Μαρτσάκη, πάσα για τον Τσίλη. Φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Αυτό. Τσίλης πάει προς τα μέσα. Τελειώνει τη φάση, πετυχαίνει το καλάθι. Παπαδόπουλος θα πάρει το σούτ από την περίμετρο, είναι εύστοχος. Και έχουμε φάουλ από τον Μιμίκο. Κρατάει πάντα την μπάλα στα χέρια του. Είναι εύστοχος. Πετάει την μπάλα για να μην του μείνει στα χέρια. Αυτή μπαίνει στο καλάθι. Εντυπωσιακό. Ο Αχμαντί πάει προς τα μέσα. Περνάει τους πάντες και τα πάντα, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Πήγα να πω και δεν μπορεί να το χάσει. Δεύτερη ευκαιρία στους 14. Μιμίκος με τον Νέλσον θα πάρει το σουτ με επιμονή, με πείσμα. Παπαδόπουλο, πάσα για τον Μιμίκο, ο Τσίλης φάουλ. Για το Δίτσι, ωραίο το μπάσιμο και το καλάθι. Ο Αχμαντί τώρα στον ευνηδιασμό τελειώνει ωραία τη φάση. Αχμαντί τον βοηθάνε με τα σκριν οι συμπαίκτες του. Περνάει και από τον Μουμτζόγλου, πάει προς τα μέσα, πετυχαίνει το καλάθι, παίρνει και το φάουλ. Μπροστά ο Ηρώδης. Τώρα έχει δυνατότητα να
να επανέλθει. Λάθος στα χέρια του Δίτσι. Από εκεί στο Τζίλι. Τζίλις με ταμπλό καλάθι. Να δώσει στον Αχμαντί αυτό στο Μιμίκο. Ωραίο τελείωμα, ωραία επίθεση. Όλα τα δεδομένα, ενδεχομένως και αυτό της παράτασης. Φάουλ από τον Μιμίκο στο Τζίλι, 2 βολές. Οι παίκτες του. Εύστοχος ο Τσίλις, Μαρτσάκης. Εκεί νομίζω ότι ο Αχμαντί μπορούσε να τελειώσει τη φάση. Φάουλ από τον ξενούμενη. Φάουλ από τον Μαρτσάκη στον πάσα για τον Τζίλι. Από εκεί στο Δίτσι. Θα πάρει το σου το Δίτσι, είναι εύστοχος. Μάχη, φοβερή μάχη, φάουλ από τον Μουμτζόγλου και είναι... Μειώνει στους 2. Τον Δίτσι μπήκε ωραία στο ζωγραφιστό, πέτυχε το καλάθι. Στους δεσμό είναι μόνος του, χωρίς αντίπαλο, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι και κάπου εδώ νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός. Από εκεί στον Παπαδόπουλο, σουτ για 3. Είναι εύστοχος, μάλιστα. Είναι εύστοχος στην πρώτη. Και τώρα στους 20. Είναι άστοχος, rebound από τον Χατζηδάκη, τελειώνει τη φάση. Στους 3 ξανά. Τέλος χρόνου, 71-65 είναι το τελικό σκορ με τον Παναθηναϊκό.